ψωμί και θα μας βοηθήσει γι' αυτό ο Λευτέρης. Γεια σας και από μένα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με τα υλικά μας, το οποίο είναι 1 κιλό αλεύρι, θα χρειαστούμε περίπου 600 γραμμάρια νερό, αυτό θα το δείτε στην πορεία φτιάχνοντας το ψωμί. Θα χρειαστούμε 20 γραμμάρια μαγιά, το μισό πακετάκι δηλαδή που κυκλοφορεί. Θα χρειαστούμε 15 γραμμάρια αλάτι, ...60 γραμμάρια ελαιόλαδο, περίπου μισό φλιτζάνι, το βλέπετε εδώ πέρα. Και 15 γραμμάρια σισάμ. Λοιπόν, ξεκινώντας, παίρνουμε το αλεύρι, το ρίχνουμε στο λεκανάκι μας. Δεν το ρίχνουμε όλο, κρατάμε λίγο γιατί θέλουμε να βάλουμε και στο ταψί και τώρα που είπα το ταψί να ανοίξουμε το φούρνο στους 50 βαθμούς. Θα προπερμένετε και να κάνουμε το ταψάκι μας. Λοιπόν, μέσα στο ταψί, στον πάτο, θα ρίξουμε λίγο αλεύρι για να μην μας κολλήσει το ψωμί μας. Εντάξει είμαστε. Και το βάζουμε στο φούρνο. Γιατί το θέλουμε να είναι χλιαρό το ταψί για να βοηθήσει το ψωμί να φουσκώσει. Λοιπόν, και αυτό έχουμε βάλει το ταψί μας στο φούρνο να ζεσταίνεται, να είναι λιτό για να βοηθήσει το ψωμί μας να φουσκώσει πιο γρήγορα. Θα συνεχίσουμε εμείς εδώ πέρα. Ρίχνουμε το αλάτι μας, που είπαμε ότι είναι 15 γραμμάρια, έτσι, και τα ανακατεύουμε λίγο μαζί με τα αλεύρι. Κάνουμε μία λακκούβα στη μέση και ρίχνουμε τη μισή μαγιά ακριβώς, δηλαδή περίπου 20 γραμμάρια. Και διαλύουμε με το χέρι μας. Ωραία. Τώρα προσθέτουμε λίγο νερό, εδώ στο κέντρο ακριβώς που έχουμε κάνει τη λακκούβα. Και το ανακατεύουμε με το πυρούνι για να λιώσει, να διαλυθεί η μαγιά τελείως. Αν το βλέπουμε και τραβάει πολύ αλεύρι και πάει να πήξει, ρίχνουμε λίγο ακόμα νερό. Μέχρι να διαλυθεί τελείως η μαγιά. Λοιπόν, από ό,τι βλέπουμε εδώ η μαγιά έχει διαλυθεί. Οπότε σιγά σιγά παίρνουμε από την άκρη αλεύρι και τον σωματώνουμε μέσα στο νερό που έχουμε βάλει και προσθέτουμε κατά διαστήματα και άλλο νερό.
Λοιπόν, εδώ τώρα αρχίζουμε και ενσωματώνουμε σιγά σιγά τα αλεύρι. Θέλει και άλλο νερό, του βάζουμε και άλλο. Όταν το δείτε και έχει αρχίσει και σφίγγει λίγο και ζορίζει λίγο να το ανακατέψετε μέσα στο πυρούνι, θα βάλετε το χέρι σας καλά στο πυρούνι. Και βάζουμε το χέρι μας τώρα. Και το ζυμώνουμε έτσι, κυκλικά. Γυρνάμε και το λεκανάκι για να βοηθήσουμε να ανακατευτεί πιο καλά. Λοιπόν, εδώ τώρα θέλει λίγο αλεύρι ακόμα, οπότε προσθέτουμε. Γι' αυτό κρατάμε πάντα λίγο αλεύρι, για να έχουμε σε περίπτωση που χρειαστεί να προσθέσουμε κι άλλο αλεύρι. Λοιπόν, το ζυμώνουμε να γίνει ένα σφιχτό, αλλά όχι πολύ σφιχτό ζυμάρι. Λοιπόν, όταν απορροφήσει όλο το αλεύρι, δεν θέλει να βάλουμε άλλο αλεύρι, μας έμεινε εδώ γύρω στα 50 γραμμάρια, αλλά δεν πειράζει. Προσθέτουμε το λάδι μας. Είπαμε 60 γραμμάρια ελαιόλαδο, μισό φιντάνι περίπου. Λοιπόν, έχουμε ρίξει το λάδι μέσα και συνεχίζουμε το ζύμωμα. Γυρνώντας και το λεκανάκι, συνέχεια. Μέχρι να απορροφήσει όλο το ελαιόλαδο. Λοιπόν, έχει αρχίσει και το προφάει. Λοιπόν, το έχει τραβήξει όλο. Έχει καθαρίσει και το λεκανάκι μας. Βλέπετε λοιπόν ότι είναι έτοιμο το ψωμί. Λοιπόν, ωραία. Βγάζουμε το ταψί που το έχουμε βάλει στο φούρνο να ζεσταθεί. Και βάζουμε μέσα το ψωμί. Δεν χρειάζεται ούτε να τα πλώσετε ούτε τίποτα, θα φουσκώσει μοναχό του. Λοιπόν, τώρα στο σισάμι που έχουμε, που είπαμε ότι είναι περίπου 15 γραμμάρια, ρίχνουμε λίγο νεράκι, λίγο όμως, όχι πολύ, και το ανακατεύουμε. Και το αλείφουμε σε όλο το ψωμί. Έτσι θα κολλήσει το σισάμι, δεν θα μαδάει την ώρα που θα το κόβετε. Βάζετε όσο σισάμι θέλετε εσείς και μαύρο σισάμι. Λοιπόν, ωραία. Τώρα αυτό το βάζουμε στο φούρνο, 50 βαθμούς, μέχρι να διπλασιαστεί σε όγκο. Περίπου κάνα 20 λεπτό. Λοιπόν, έχει περάσει περίπου 20 με 25 λεπτά και τώρα από τους 50 βαθμούς που είναι θα ανεβάσουμε το ψωμί στους 250 για άλλα 20 με 25 λεπτά μέχρι να ροδίσει. Έχει διπλασιαστεί σε όγκο και το δυναμώνουμε, το βάζουμε στους 250 βαθμούς και θα αφήνουμε για άλλα 20 με 25 λεπτά περίπου. Λοιπόν, έχουν περάσει τα 25 λεπτά που τα αφήσαμε στους 250 βαθμούς και θα το χαμηλώσουμε στους 200 βαθμούς για να ψηθεί με την ησυχία του. Για άλλα 20 λεπτά περίπου. Έχουν περάσει τώρα τα 25 λεπτά να βγάλουμε το ψωμί από το φούρνο? Ναι, νομίζω πως έχουν περάσει τα 25 λεπτά, αλλά το ψωμί μας είναι έτοιμο, θα το βγάλουμε. Για να καταλάβουμε αν το ψωμί μας είναι έτοιμο, γιατί ορισμένοι φούρνοι θέλουν περισσότερο ή λιγότερο χρόνο, χτυπάμε το ψωμί στο κέντρο και όταν κάνει αυτό τον ήχο του κούφιου είναι ψημένο. Επίσης, όταν έχει αρχίσει και ξεκολλάει από τα τυχώματα. Είναι έτοιμο. Λοιπόν, τώρα, αν το θέλουμε μαλακό, δηλαδή η κρούστα από πάνω να γίνει πιο μαλακή από ό,τι είναι τώρα, θα το αφήσουμε μέσα στο ταψί και θα το σκεπάσουμε με το πανί και οι υδρατμοί που θα δημιουργηθούν από τη θερμότητα θα το μαλακώσουμε. Εάν το θέλουμε τραγανό όπως είναι, θα το βγάλουμε από το ταψί και θα το αφήσουμε σε μια σκαλίτσα να κρυώσει. Εμείς θα το σκεπάσουμε για να γίνει πιο μαλακό. Το ψωμί μας τώρα έχει μαλακώσει αρκετά, οπότε και θα το ξεφορμάρουμε. Ναι, έχει μαλακώσει, όπως βλέπετε εσείς εδώ πέρα πιέζεται πολύ εύκολα
Λοιπόν, αν δημιουργείται αυτό εδώ πέρα, όπως έχει τώρα που έχει λίγο υγρασία, δεν έχει πολύ, το βγάζει και τα αφήνετε έτσι λίγη ώρα να στεγνώσει. Τώρα εντάξει, δεν έχει πολύ υγρασία, οπότε είναι εντάξει. Λοιπόν, και το κόβουμε. Έτοιμο. Ψώνουμε. Καλή επιτυχία σε όποιον φτιάξει τη συνταγή. Και θέλω τώρα που τέλειωσε τη συνταγή να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σου εδώ και καλή επιτυχία σε όποιον φτιάξει τη συνταγή.